Να καλωσορίσουμε τους καλεσμένους μας που έχουν έρθει εδώ στο στούντιο μαζί μας για να συζητήσουμε όλες τις εξελίξεις. Τον κύριο Πολυτεύκη Παπαδόπουλο, δημοσιογράφο, τον κύριο Γιώργο Κόκα, δικηγόρο, και τον κύριο Φώτη, και τον κύριο Φώτη Κατσίγενη, μέρος του Διοικητικού Συμβουλίου της Ένωσης Διοικητικών Δικαστών και πρόεδρος των Εφετών. Καλημέρα σε όλους. Για να μιλήσουμε τώρα με τον Γιώργο Κόκα, είναι δικηγόρος εδώ στην ΕΡΤ, που γνωρίζει αρκετά ζητήματα. Λοιπόν, τα ζητήματα τώρα που τίθονται από εδώ και στο εξής, και νομίζω ότι έχει ξεκινήσει μια συζήτηση για τον τρόπο που λειτουργήσε η διοίκηση το τελευταίο διάστημα, με τον τρόπο απραξίας, αν θες, να διαχειριστεί κάποια ζητήματα που μας έχουν φτάσει εδώ. Και το θέμα τώρα που τίθεται είναι αν είναι νόμιμο ή παράνομο αυτό η ίδια η διοίκηση να αναλαμβάνει, και το Υπουργείο Οικονομικών να αναλαμβάνουν την εκαθάριση και τη διαχείριση και τη δημιουργία ενός νέου φορέα, όπως θέλει η κυβέρνηση. Ναι, καλημέρα σας και ευχαριστώ για αυτό το βήμα. Νομίζω ότι πραγματικά υπάρχουν πάρα πολλές αντιφάσεις και αντινομίες σε ό,τι εξελίσσεται. Η ίδια βέβαια... Να τις δούμε βήμα-βήμα. Ναι, αυτό βήμα, όμως, δηλαδή, εσύ πώς το βλέπεις, πώς το μπορείς να το προσδιορίσεις αυτό? Ουσιαστικά, Φάνη, υπάρχει μια διαρκής, διαχρονική προσπάθεια η ΕΡΤ να ξεπεράσει τον εαυτό της, αλλά κάπου υπάρχουν εσωτερικές αγκυλώσεις. Η ίδια η ΕΡΤ δεν αυτοεξηγιανόταν, αν μου επιτρέπετε η έκφραση. Γιατί υπάρχουν θύλακες μέσα στην ΕΡΤ σε επίπεδο διευθυντών, οι οποίοι είναι καρκινικά κύτταρα της ΕΡΤ. Είναι πέρα από τους δοτούς που μπαίνουν στις διοικήσεις της ΕΡΤ, κάποια συμφέροντα. Ο προηγούμενος διευθύνων σύμβουλος. Ποια συμφέροντα τώρα, για να τα δούμε. Κοιτάξτε, η ΕΡΤ εξυπηρετεί πέρα από το προπαγανδιστικό της ρόλο, τουλάχιστον όπως ήταν μέχρι προχθές που έκλεισε, γιατί τώρα νομίζω ότι μπαίνει σε μια πραγματική ελεύθερη έκφραση με τις εκπομπές αυτές, και έναν ρόλο πελατειακών σχέσεων. Η ΕΡΤ όταν έκανε παραγωγές υπερτιμολογούσε τις παραγωγές αυτές, γιατί το δημιουργικό έργο, το πνευματικό έργο μπορεί να εκτιμηθεί ελευθέρως, όπως ξέρετε. Εκεί λοιπόν μπορούσαν να υπάρχουν και υπόγειες σχέσεις. Και από αυτή την έννοια υπήρχαν. Υπόγειες σχέσεις όμως τώρα, για να τα. Συγγνώμη τώρα. Υπόγειες σχέσεις, για να το διευκρινίσουμε. Ερχόταν μια παραγωγή που κόστιζε 30.000, ας πούμε. Ενώ η πραγματική αξία ήταν χ, μπορούσε να εκτιμηθεί. Το ζήτημα είναι ότι προχωρούσε αυτή η διαδικασία από τα κοστολόγια, από τις επιτροπές, και στο τέλος έφτανε στον πρόεδρο και τον διευθύνοντα σύμβουλο, ναι, και έβαζε την υπογραφή του. Την ενέκρινε. Ακριβώς. Ποια ήταν η υπόγεια διαδρομή? Η υπόγεια διαδρομή είναι οι σχέσεις διαπλοκής, οι οποίες αναμφισβήτητα υπήρχαν και υπάρχουν στην ΕΡΤ, όπου εταιρείες παραγωγής παίρνουν προτάσεις μόνο όταν είναι αρεστές, όχι μόνο σε διοικούντες που παίρνουν άνωθεν εντολή από κυβερνητικούς κύκλους, αλλά κυρίως στα μόνιμα καρκινώματα των διαφόρων διευθυντών. Δηλαδή μας λες ότι υπήρχε παρέμβαση προς τη διοίκηση για να αγοράζει κάποιες παραγωγές? Προφανέστατα πολλές παραγωγές γίνονταν κατ' εντολή και των εκάστοτε διοικήσεων. Δεν μιλάω για μια συγκεκριμένη διοίκηση. Εγώ είμαι 26 χρόνια δικηγόρος της ΕΡΤ από το 1987, από τότε που έγινε ουσιαστικά η ΕΡΤ με τη συμφώνηση. Τότε όμως, αν γίνεται αυτό, έρχεται να αντικρούσει το επιχείρημα, που και είναι πραγματικότητα, έτσι, της κυβέρνησης και όσων λένε για διαφθορά, γιατί η διοίκηση και η κυβέρνηση είναι υπεύθυνη για όλα αυτά. Προφανέστατα. Η εκάστοτε κυβέρνηση. Εδώ ποτέ δεν κόπηκε ο ομφάλιος λόρος της παλιάς ΙΕΝΕΔ με την εκάστοτε εκτελεστική εξουσία. Δυστυχώς αλλάζει ο Μανολιός και βάζει τα ρούχα του αλλιώς, όπως λέμε, στην καθομιλουμένη, και φοβάμαι ότι και αυτό πάει να γίνει και με την λεγόμενη ΝΕΡΙΤ. Δυστυχώς, αντί να ανοίξει ένας διάλογος, μια δημόσια διαβούλευση επί της ουσίας του δέοντος δικαίου περί ΕΡΤ, αντί να γίνει ένα εφνομοθετήν, που εγώ τουλάχιστον προσπαθώ μέσα από οργανώσεις κοινωνίας των πολιτών και ειδικά με ένα θεσμό εθνικού συνταγματικού δικαίου, το Δημοβούλιο Πολιτών, να βάλουμε, δεν μπαίνουμε επί της ουσίας. Εδώ μπαίνει ένα θέμα κοινωνικού ελέγχου, επιτρέψτε μου, είναι κρίσιμο, για να δούμε και πώς θεραπεύεται το σύμπτωμα. Θα επανέλθουμε και θα σου δώσουμε την ευκαιρία να τα πεις όλα αυτά. Εσείς, κύριε Κόκα, τι βλέπετε τώρα εν ώψη των εξελίξεων που αναμένονται για το Συμβούλιο της Επικρατείας? Κοιτάξτε, τη Δευτέρα, όσο πληροφορούμε και από τους συναδέλφους δικηγόρους της Ποσπέρτ που άσκησαν τη σχετική προσφυγική της αναστολής, μάλλον θα έχουμε απόφαση, ίσως Τρίτη. Το γεγονός είναι ότι έτσι όπως τίθεται το θέμα, δηλαδή αίτηση ακύρωσης, υπάρχει μια λογική άσπρου μαύρου. Ή δηλαδή γυρνάμε στην προτέρα κατάσταση,
δηλαδή την ΕΡΤ όπως τη ζούσαμε και που είπαμε δεν μπορούσε να αυτοεξηγιανθεί, ή πάμε σε κάτι άλλο που δεν ξέρω μέσω ποιας οδού, εκλογών ή με ένα νέο νομοσχέδιο θα προκύψει. Δυστυχώς υπάρχει όμως... Για να διευκρινίσουμε λίγο κάτι. Υπάρχει προηγούμενο, δηλαδή μετά την ακύρωση και κατάρχηση αυτής της πράξης νομοθετικού περιεχομένου, να επανέλθει στο ίδιο καθεστώς όπως ήταν? Ουσιαστικά μια ακύρωση. Τώρα έχει καταργηθεί. Ο ακυρωτικός έλεγχος δεν μπορεί να έχει. Μα ακριβώς έχει καταργηθεί, αλλά προσωρινά θα έλεγα υποαίρεση, ας το πούμε έτσι νομικά. Με ποια έννοια? Ότι ναι, μεν η πράξη νομοθετικού περιεχομένου που πάσχει. Δηλαδή δεν ήταν ούτε όλο το Υπουργικό Συμβούλιο όπως επιτάσσει το Σύνταγμα, ούτε υπήρχε απρόβλεπτος λόγος, ούτε όλες οι προβλέψεις του άρθρου 44 του Συντάγματος για πράξεις νομοθετικού περιεχομένου. Αυτά λοιπόν δεν υπήρξαν. Και παρόλα αυτά που είναι δηλαδή πλήρως σε συνταγματικό κενό, έχει ισχύ η πράξη αυτή μέχρι να κυρωθεί από τη Βουλή. Άρα για 40 μέρες περίπου θα πρέπει να ισχύει. Τώρα το ζήτημα είναι αν 40 μέρες θα υπάρξει Βουλή και πολλά άλλα. Γιατί έχουμε και τις διακοπές, ακόμη και υπό ομαλές συνθήκες μη εκλογών. Λοιπόν, τότε αν δεν κυρωθεί, τότε ξαναγυρνάμε στην πρώτη κατάσταση. Και το ζήτημα είναι ότι με όλη αυτή την πραγματικότητα που ήδη διαμορφώνεται και την οποία θα πρέπει πάρα πολύ καλά να δει νομοθετική λειτουργία, γιατί εδώ γίνεται ένα θαύμα. Αυτό που κάνετε, και σας συγχαίρω και όλους τους συναδέλφους εδώ, γιατί οι εργαζόμενοι της ΕΡΤ αποδεικνύουν ότι μπορούν να αυτοδιαχειριστούν την ΕΡΤ με πολλή συνέπεια, με πολλή υπευθυνότητα και στα πλαίσια του Συντάγματος, του άρθρου 14, για την επίσης όρης και αντικειμενική μετάδοση της ενημέρωσης, το οποίο δεν γινόταν στο παρελθόν και το ξέρετε καλύτερα από μένα. Γιατί υπάρχει ένα τεράστιο θέμα, η ενεργητική πρόσβαση του πολίτη στα μέσα επικοινωνίας. Δεν είναι ο πολίτης ο ακροατής μόνο δέκτης. Η Ευρωπαϊκή Σύμβαση Δικαιωμάτων του Ανθρώπου, όταν μιλάει για δικαίωμα πληροφόρησης, το εννοεί και ενεργητικά. Δηλαδή, αν μου επιτρέπετε, μια που η Νέριτ έβαλε και αυτό το γιώτα, το λατινικό, μέσα στον τίτλο της, να γίνει μια ιντερνετοποίηση της δημόσιας ραδιοτηλεόρασης. Με ποια έννοια? Στο ίντερνετ, όπως ξέρετε, ο καθένας μπορεί να δημοσιεύσει ό,τι θέλει. Αυτό λοιπόν το δικαίωμα ενεργητικής πρόσβασης πρέπει να το κατοχυρώσει ο νέος νόμος και πρέπει να ανοίξει η συζήτηση επί της ουσίας. Γιατί όλο αυτό το άλλο είναι επί της διαδικασίας. Πάντως, αν μου επιτρέπετε ένα σχόλιο, δυστυχώς το δικαιοδοτικό μας σύστημα δεν επιτρέπει στο Συμβούλιο Επικρατείας, στο ακυρωτικό, να έχει ένα διαπλαστικό χαρακτήρα. Ενώ παρά το γεγονός ότι υπάρχει μια ζώσα πραγματικότητα, αυτή τη στιγμή χιλιάδες κόσμος είναι καθημερινά έξω από την ΕΡΤ, υπάρχει ένα αίτημα που ουσιαστικά είναι θεμέλιο του πολιτεύματος, η λαϊκή κυριαρχία. Αυτό δεν μπορεί να περάσει μέσα από τις στενοπούς του δικαιακού μας συστήματος. Και γι' αυτό θα πρέπει η νομοθετική λειτουργία να αναλάβει πρωτοβουλίες, και πρωτοβουλίες οι οποίες να είναι κατά κάποιο τρόπο απριόρι, χωρίς να δέχονται τις δεσμεύσεις του παρελθόντος. Να μπορέσουμε να κάνουμε μια πραγματικά δημοκρατική ΕΡΤ, όπως το απαιτούν οι καιροί και όπως το απαιτούν οι πολίτες αυτής της χώρας, οι οποίοι καταδυναστεύονται. Πρέπει να εκφραστούν οι πολίτες. Δυστυχώς το Συμβούλιο Επικρατείας έχει κάνει μια ερμηνεία του δικαιώματος της ισότητας επί ίσης ώρες μετάδοσης των ειδήσεων, της λεγόμενης αναλογικής ισότητας. Και δυστυχώς αυτό ερμηνεύεται μόνο με την κομματική λογική. Δηλαδή, πόσο χρόνο θα πάρουν τα κόμματα που είναι πάνω από το 3%. Μια ολόκληρη κοινωνία όμως που αγωνιά, που πάλεται, που δονείται, δεν εκφράζεται. Και αυτή είναι η υγιής ελληνική κοινωνία. Κύριε Κοκά, υπάρχουν ζητήματα τώρα και πολλοί εργαζόμενοι ενδεχομένως να προσφύγουν κατά της διοίκησης στο επόμενο διάστημα και στο δημόσιο. Όχι κατά της διοίκησης, κατά του ελληνικού δημοσίου. Δεν υπάρχει διοίκηση, δεν υπάρχει. Με ποιο σκεπτικό θα μπορούσαν να προσφύγουν? Κοιτάξτε, η προσωπική μου άποψη και εκτίμηση, και για μένα που είμαι πολύτεκνος, με την έννοια έχω 4 χώρες προστατευόμενες, είναι ότι πρέπει να διεκδικήσουμε τους μισθούς μας ακόμη και μεθαύριο στις 15 του μηνός. Πώς είναι δυνατόν, αφού έχει καταργηθεί η εταιρεία? Όχι, με βάση την υπουργική απόφαση των 2 υπουργών οικονομικών και τύπου, λέει ότι όλες οι υποχρεώσεις, τα δικαιώματα έχουν μετακυλήσει στο ελληνικό δημόσιο. Άρα αυτή τη στιγμή αντιδικός μας είναι το ελληνικό δημόσιο. Άρα και αυτό που ετοιμάζω και προσωπικά, έτσι, ως δικηγόρος του εαυτού μου κλπ. Θα προσφύγετε εσείς? Προφανώς, εγώ ετοιμάζω να διεκδικήσω από το ελληνικό δημόσιο, και καλώ όλους τους εργαζόμενους να το κάνουν, τις νόμιμες αποδοχές, γιατί η πράξη με την οποία απολύθηκα είναι άκυρη. Είναι προφανέστατα άκυρη, έτσι, και ασχέτως του τι θα πει στο διοικητικό επίπεδο το ΣΤΕ. Δεν τηρήθηκαν ούτε καν οι προβλέψεις, όπως είπαμε, του Συντάγματος για την πράξη νομοθετικού περιεχομένου, αλλά εξίσου πάσχει και η απόφαση των 2 υπουργών, η οποία χωρίς διατάξεις, χωρίς μια σειρά από αυτονόητες κατά ένα κράτος δικαίου προϋποθέσεις, έκλεισε
το διακόπτη της ΕΡΤ, και όχι σε επίπεδο μόνο μαύρου στο τηλεοπτικό σήμα, αλλά σε επίπεδο μαύρου στο νομικό σήμα, το οποίο είναι μια τερατογέννηση. Λοιπόν, αυτό λοιπόν νομίζω ότι σχετικώς ευκόλως από μια δίκαιη δικαιοσύνη, και ελπίζω ότι θα είναι δίκαιοι οι κριτές μας δικαστές, κύριε Κατσίγιαννη, και ευχαριστούμε και για τη συμβολή των διοικητικών δικαστών σε αυτή την πορεία της ανεξαρτοποίησης, της χειραφέτησης της δικαιοσύνης από την εκτελεστική εξουσία. Ένας από τους λόγους που οδηγήθηκε στη μείωση των εσόδων, και το ξέρεις καλά, Γιώργο, εσύ, ήταν γιατί με απόφαση της κυβέρνησης πριν από 2 χρόνια, δεν θυμάμαι ποιος ήταν υπουργός τότε, η γραμμή ήταν: παιδιά, μην μπαίνετε στη διαφημιστική πίτα, αποχωρήστε και από βασικά κομμάτια. Ενώ δηλαδή, για παράδειγμα, σε μεγάλα αθλητικά γεγονότα, στη Eurovision και σε άλλα μεγάλα προγράμματα που είναι δημοφιλή, η γραμμή ήταν να μην είναι επιθετική η ΕΡΤ στη διαφήμιση, να αφήσει το χώρο στα ιδιωτικά, που είχε ως αποτέλεσμα φυσικά τη μείωση των διαφημιστικών εσόδων. Και επίτρεψε μου φάνει ένα σημαντικό σχόλιο. Δυστυχώς αυτό που ζούμε τώρα και το ξαφνικό κλείσιμο, ο θάνατος της ΕΡΤ, δεν είναι πλέον μόνο για τη διαφημιστική πίτα και για τα έσοδα των ιδιωτών καναλαρχών. Είναι και για το σήμα της διανομής που έχουμε. Η ΕΡΤ έχει το μοναδικό σύστημα στην Ελλάδα και είναι δημόσιο αγαθό διανομής του σήματος στις ακριτικές περιοχές και πιο πέρα στον απόδημο ελληνισμό και παγκοσμίως. Αυτό επιβουλεύονται οι ιδιώτες καναλάρχες, και αυτό το πραξικόπημα έγινε προς χάρη ιδιωτικών καπιταλιστικών συμφερόντων. Και υπάρχουν και άλλα δεδομένα πλέον με την DJ, τα οποία πρέπει να τα επισημάνουμε κάποια στιγμή, δεν ξέρω χρόνος. Είναι σίγουρο ότι η DJ θα λύσει να εκμεταλλευτεί. Μα το εκμεταλλεύεται ήδη αυτό το κενό, και πρέπει να το υπερασπιστούμε εμείς οι εργαζόμενοι. Και νομίζω ότι αυτό το οποίο γίνεται τώρα και τεκταίνεται ανάμεσά μας και με τη βοήθεια των δημοσιογράφων θα πρέπει να αναδειχθεί σε μια μορφή πρωτοβουλίας. Μια ΕΡΤ αναπτυξιακή, να το πούμε έτσι, η οποία θα δώσει τους νέους καρπούς. Ένα νέο σχέδιο νόμου των εργαζομένων. Μια μικρή αποφώνηση και έκκληση. Πρέπει να κλείσουμε. Όχι. Απλώς τη Δευτέρα, γιατί δεν είναι μόνο το δικαστήριο και το Συμβούλιο Επικρατείας, είναι η συνάντηση των πολιτικών αρχηγών. Κάνω μια έκκληση σε όλους να θυμηθούν ότι αυτό το οποίο γίνεται, και λέει τώρα η επιγραφή ανοιχτή ΕΡΤ, είναι μια ζώσα πραγματικότητα. Είναι η ελεύθερη φωνή της κοινωνίας. Η ΕΡΤ άλλο, αλλά η παλιά ΕΡΤ. Αυτό που το ονόμαζα ελληνική ραδιουργία τηλεχόρταση, και το εξηγώ πώς σε άρθρο μου. Λοιπόν, η πραγματική ΕΡΤ είναι αυτή η σημερινή. Να τη λάβουν υπόψη τους. Ευχαριστούμε πολύ, Γιώργο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.